Να σε ρωτήσω. Σήμερα Παρασκευή τρώνε. Πάει σήμερα κοιμάνει. Παρασκευή και τρώει. Τρώνε μωρέ παιδί μου, είμαι άρρωστος. Είμαι άρρωστος. Τι άρρωστος και Δεν εξάρρωστος. μπορώ, έχω κόμμα. Κάντε τώρα στα... Ούτε σταυρωμένες Παρασκευές ούτε τίποτα. Πάει φυλάκι. Αμαρτία είναι να τρώμε. Καμία αμαρτία δεν είναι. Δεν είναι καμιά αμαρτία. Παρασκευή όμως... Ξέρεις ποια είναι αμαρτία? Να κλέβεις, να συκοφαντείς, να κατηγορείς. Αυτό είναι αμαρτία. Δηλαδή να τρώμε γύρω δεν είναι αμαρτία. Παρασκευή. Δεν είναι αμαρτία. Καλά κάνεις. Καλά κάνεις. Μην κάνεις έργα, δεν σε βγάλω όξο. Άιτα μου. Α, τι κάνω αυτό. Δεν κάνεις πλακίες. Δεν κάνω όλα. Γιατί δεν τρως Παρασκευή. Άισε μετά είναι Α, δεν πάμε καλά εδώ. Είμαστε φίλοι. Είμαστε φίλοι, αλλά Παρασκευή τα τσουμπιδώσαμε όλα. Δεν του πάω πουθενά, αλλά αμαρτίες έχει. Του βλέπετε εδώ. Παρασκευή και τρώμε, αν είναι δυνατόν. Επιτρέπεται να τρώμε Παρασκευή. Εντάξει, αφού επιτρέπετε, καλή σας όρεξη κύριε Παπαχρήστο. Θα κεράσεις τίποτα. Να μην με πέσεις το γαβιέ, δεν μπορώ. Δεν σε βγάζω, άντε. Να σε πάρει μόνο